Ανησυχός ο Ευαγόρας. Αυτή τη στιγμή δόθηκε η κίνηση της δεύτερης υποδρομίας για την προπορία με γρήγορη κίνηση η Έλα Καλονή με τον Καντάφης Ριβέιντζερ. Καντάφης Ριβέιντζερ τελικά παίρνει την πρωτοπορία, χάνει διάδρομο Έλα Καλονή, μένει πίσω. Δεύτερη προθετή είναι Φερτίτη. Στη συνέχεια Australian Dancer με Νίκη Sister να προθέσει πιο καλή θέση Έλα Καλονή. Η Princess Sail ακολουθεί πιο πίσω με τελευταίο τον Ευαγόρα. Στο 800 στην πρωτοπορία βρίσκεται ο Καντάφης Ριβέιντζερ, 1,5 μήκος μπροστά από την Νεφερτίτη και τον Australian Dancer, Νίκη Sister, Έλα Καλονή, Princess Sail και Ευαγόρας τελευταίο στο 600. Ο Καντάφης Ριβέιντζερ βρίσκεται στην πρωτοπορία και θέλει να πιέσει τώρα η Νεφερτίτη αλλά και ο Australian Dancer, τον Καντάφης Ριβέιντζερ, και πίσω σε θέση βολής βρίσκεται και η Νίκη Sister. Φτάνουμε 400, δέχεται ομαδική επίθεση ο Καντάφης Ριβέιντζερ από τους Νεφερτίτη και ο Australian Dancer, αλλά από την εξωτερική και η Νίκη Sister με καλό, πολύ καλό μάλιστα finish. Έχει περάσει ο Australian Dancer, την Νεφερτίτη έχει περιοριστεί τέταρτος τώρα ο Καντάφης Ριβέιντζερ. Ο Australian Dancer στην πρωτοπορία τον καταδιώκει τώρα με δυνάμεις η Νίκη Sister. Ο Australian Dancer προηγείται, Νίκη Sister προσπαθεί να τον απειλήσει στα τελευταία μέτρα, αλλά φαίνεται ότι έχει δυνάμεις ο Australian Dancer σήμερα και μάλιστα απομακρύνεται στα τελευταία μέτρα. Ο Australian Dancer θα κερδίσει εύκολα τελικά. Νίκη Sister πιο πίσω Νεφερτίτη και στην τέταρτη θέση Princess Sail. Λοιπόν, τελευταία μέτρα. Με δυνάμεις μέχρι τέλους θα κερδίσει ο Australian Dancer. Νίκη Sister στο 1,5 μήκος Νεφερτίτη και Princess Sail. Βλέπουμε την κίνηση, πρέπει δυνατά η Έλα Καλονή όμως και τον Καντάφης Ριβέιντζερ για να διεκδικήσει και να πάρει την πρωτοπορία. Χάνει διάδρομο εδώ η Έλα Καλονή. Νεφερτίτη προωθείται δεύτερη, σε πολύ καλή θέση και ο Australian Dancer και η Νίκη Sister που είχε καλή εκκίνηση. Πλέον στο 500 πενότα, δεν έχει δυνάμεις πολλές ο Καντάφης Ριβέιντζερ, καθώς τον περνάει η Νεφερτίτη, αλλά αμέσως ο Australian Dancer να το αφήνει στις ξεκινήσει και η Νίκη Sister. Ο Australian Dancer στην πρωτοπορία τον καταδιώκει η Νίκη Sister, όμως έχει δυνάμεις και θα κερδίσει καθαρά ο Australian Dancer, Νίκη Sister, Νεφερτίτη και από την εξωτερική η Princess Sail προωθείται τέταρτη σε βάρος του Καντάφης Ριβέιντζερ. Στο πλάνο μας ο Australian Dancer από Πρόβο και Αμαθούς Choice, ιδιοκτήτης του κ. Χαραλάμπου Χρυσοστόμου, προπόνηση Σάβα Σάβα με Νοβάη Μινά Κωνσταντίνου, πρώτη νίκη στην έκτη συμμετοχή του, τελικό μέτρημα 6,80 ευρώ, 50 cents στο πλασέ. Στο πλασέ Νίκη Sister στο 1,80.